Εδώ και σήμερα θα παίξουμε Clash Royale. Είμαστε ένα καινούριο κανάλι. Ναι, και είμαστε στην Αρένα 13. Αρένα 13. Και πάμε για Αρένα 14, θέλουμε πολύ λίγο ακόμα. Ναι. Και αυτό το βίντεο θα προσπαθήσουμε να πάμε στην Αρένα 14. Και έχω να σου πω πως είναι ο φίλος μου καινούριος στο Clash Royale. Και θα είναι ένα ωραίο κανάλι, ελπίζω να το ευχαριστηθείτε. Είναι στην Αρένα 8, εγώ είμαι στην Αρένα 13, από ό,τι σας είπαμε. Ναι. Και αυτό είναι το deck μου. Νομίζω θέλει λίγες αλλαγές, πείτε μου στα σχόλια, αλλά πάμε. Και γράψτε στα σχόλια ένα deck. Ναι. Θα δείτε τις κάρτες. Αυτός φαίνεται καλό. Level 10 tower, ωραία, λοιπόν. Έχει και 4.000. Θα περιμένω, οκ. Βάλω μασκετή. Μπορεί. Είναι 10. Δεν είμαι σίγουρη. Όχι, έκανε βλακία. Όχι. Εντάξει, καλά περιμένω. Ναι, εδώ. Κόψε τον πάσο. Και βάλω. Είναι σημαντικό μας παιδιά αυτό το πολιτισμό. Άστε να πάνε. Πραγματικά όχι, δεν το τρώω. Τώρα άμα... Θα νικήσουμε. Όχι, εγώ νομίζω ότι έχω πολύ μεγάλο κόστος στο deck. Θα περιμένω γέλιο. Να ακούσει, η στρατηγική είναι να βάλει πρώτα αυτός και μετά να βάλουμε εμείς κάτι. Απλά να περιμένουμε για την κίνηση του για να δούμε τι μπορεί να κάνουμε counter. Λοιπόν, σε όταν άμα πετύχει αυτό το κανάλι, μάλλον, όχι αν πατήσει γενικά σαν σε κάποιες μέρες, θα κάνουμε challenge 1v1, αλλά ξέρω θα μπορούμε να μιλήσουμε μόνο στα ελληνικά. Έτσι κάτι, χάλασε σκελέτον άλλο. Θα βάλει και μικρό. Βάλε το ναι, απλά καλώς το πέτυχα. Μπάλι, ναι. Τώρα απλά θα περιμένω τέλος. Άσπιδα. Γιατί πήγες με άσπιδα. Ωραία, επειδή έλειξε, καλό αυτό. Μας πετάει. Ζάμπια τα minions. Ωραία. Οπα. Μίνι πέκα. Δεν θα τα κανονίσω απλά. Βάλω. Βάλει και μπροστά για σπόρους. Γιατί μπορεί να βάλεις και λίγο άλλο. Τώρα θα βάλω. Ωραία. Τσάμπα τέτοιο. Τσάμπα σκελετό. Πάμε μας και δει. Διαστατικό είναι να ξέρετε παιδιά που κάποιες φορές πολύ έχουν κάνει τις τελευταίες δευτερόλεπτες να δείξουμε. Ναι, μια φορά που πάρουμε ήταν 13 και το δικό του ήταν... Όπα, αυτό ακριβώς τώρα. Το πήγε να γίνει μόλις το... Θα βάλει... Ναι. Έλα, όχι. Σε 70 το τάβο. Είναι 250. Έχω. Έλα ρε φίλε. Ωραία. Κατεβήκαμε πάλι. Τι ώρα. Να πάμε Αρένα 14. Δεν νομίζω ότι να πάμε Αρένα 14 γιατί οι εχθροί όλη την ώρα... Δεν ξέρω, απλά ή εγώ είμαι άχρηστος. Αυτό... Ναι, καλούτσικος. Λοιπόν... Να. Και αυτό έκανε ωραία μάλλον. Θα περιμένω για έλειξη γιατί... Οκ. Αυτή δεν ξέρω γιατί, αλλά για μένα πρέπει να είναι μια από τις χειρότερες κάρτες στο παιχνίδι. Ο Prince είναι πολύ φασιστικός. Εμένα πρέπει να είναι. Ναι. Άρα είναι 8 είσαι παίζει πολύ. Και καλά. Ωραία. Μπράβο Μίνι Πέκα. Μπράβο Μίνι Πέκα. Πόσο σκύλο είναι. Ένα σκύλο το νέο και με τη βάση της
Οκ, σκέλετον άρμη. Αν είσαι. Βάλε. Επειδή η Witch Ήταν έκανε... 544 το κάθε ρομποτό. Επειδή η Witch έκανε lock on στο tower μου, μας έβαλε σκάρμι γιατί... Όπα! Καλή βάλη. Όπα! Καλάρις! Πήγα να του φάνε το tower. Ναι, 139 φορά. Μασκετή. Και πάμε mini πέκα. Θα έπρεπε να έχω βάλει πιο. Δεν πειράζει. Θα πάρουμε. Δεν θα βάλεις, γιατί μπορεί να βάλεις και λίγο. Α, δεν έβαλε. Τσαπαγούζα. Πήραμε το πρώτο... Τάου. Ζαπ. Ωραία, μια χαρά. Θα βάλω Valkyrie. Ένα tip για όσους δεν ξέρετε, αλλά σίγουρα οι pro πίσω εδώ πέρα το ξέρετε. Όταν ο άλλος παίζει Witch, καλό θα είναι να βάζεις Valkyrie από πάνω. Να παίζει Valkyrie. Μην πέτα, Έπρεπε να... αν το νοσημείο θα κλείσει πολύ, θα το Όχι όλα. Εντάξει. Όπα, έκανα χάλα placement, έκανα χάλα placement. Νομίζω πως δεν έχει... Δεν ξέρω άμα... Όταν δεν είδα κανένα spell που χρησιμοποιήσει, άρα δεν μπορεί να με χρησιμοποιήσει. Δεν ξέρω γιατί να με χρησιμοποιήσει. Δεν είναι τόσο καλό. Το σκέφτεται να είναι δεικτό αυτό. Όχι, δεν μπορεί. Απλά θα βρω κάτι γιατί θα περιμένω τρίκο. Το έχουμε. Όχι, το έχουμε. Για λίγο. Δεν πειράζει. Κερδίσαμε όμως. Νομίζω πως έχουμε να ανοίξουμε κάτι στο Path Royale. Ναι, όντως. Ένα ξέρεις, ωραία, ένα εγώ, ένα εσύ. Είμαστε λίγο... Μόνο ένα στε. Και 600. Τόμεν δηλαδή κάπου. Τι είναι αυτό. Ωραία, πάμε. Ωραία, μπήκαμε με αυτόν τον κύριο, δεν ξέρω πώς λέγεται. Ρεϊνέπο. Ρεϊνέπο, ωραία, λοιπόν. Όπα, έχει... Ποιο ονομάζει? Το έχουμε. Όχι. Έπρεπε να είχα βάλει καλύτερα... Α, τελικά στον Ντάμα. Έπρεπε να είχα βάλει καλύτερα... το Ζάμπα, αλλά δεν είχα άλλη επιλογή. Αναγκαστικά τώρα θα μπει. Όπα, χάλια placement πάλι. Οκ. Θα έπρεπε να έχει κάνει freeze και το tower μαζί, αλλά δεν μας χαλάει. Αν κερδίσουμε παιδιά θα είμαστε πολύ κοντά. Τώρα το μόνο... Arena 14. Ναι, το μόνο που μπορεί να κάνει να βάλει mini tank ή απλά ένα spell. Όπα! Έλα, μπορούμε να φάμε την Evo Witch. Αν πάρουμε το πρώτο δικάστρο θα είμαστε διπλό. Ναι! Μια χαρά. Ωραία. Βάλε την Μπάντα. πάλι. Η Αφρικά θα γίνει, να θες κάτι. Το χειρότερο σκάτερ. Όπα, Mega Knight. Mega Knight. Επειδή χάλασε log, αλλά έκανε log στη Valkyrie. Οπότε θα βάλουμε το σκέλετον army. Λοιπόν, περιμένω για mini πέκα. Έλα, πες μου ότι έχω το elixir. Μια χαρά. Έλα. Γιατί έβαλε freeze? Χάλασε spell. Μάσκετήρ. Ωραία, το πήραμε. Άμα ελπίζω να μην κάνει κόμμα. Να πάρουμε τα λαμπά. Το μεσαίο πάμε. Κανονικά πρέπει να πάμε για το άλλο κάτι. Καλό. Να πάμε για το άλλο κάτι. Και τώρα απλά σπαμάρω πράγματα στο bridge. Πες με bridge τώρα. Δεν ξέρω άμα το δέχουμε όμως δηλαδή. Έκανε φλοκία. Τώρα δεν έχει το log, αλλά το σκέλετον army θα κάνει καλό τσίπ. Πάει Witch, μπράβο!
Γι' αυτό το Bandit είναι ένα από τα καλύτερα μου. Είμαστε πολύ κοντά στην αρένα 14. Το έχουμε από 50. Για να δούμε. Εντάξει, Ναι, είμαστε όρμονοι. Εδώ, α, 12. Οκ. Πάμε, ένα τελευταίο μάτσο. Όπα. Έπαιξε, έχει Πέκα level 13. Επειδή τώρα δεν έχει elixir, πάμε τέτοιο. Με την Ram Rider. Για λίγο δωρεάν damage. Ναι, μαλακία. Sorry. Ωραία, μια χαρά. Χάλια ζάπ. Έπρεπε να έχω πετύχει και τα άλλα δύο. Να έχει πετύχει. Άμα πάει να κάνει defend τη μασκετήρ. Ωραίος. Θα μου φάει τη μασκετήρ. Οπότε δεν πειράζει. Πάμε με... Όχι τώρα. Είναι tank kill. Bandit θα είναι το καλύτερο. Θα βάλει κάτι σίγουρα. Οκ, φίλε. Βάλε κάτι, αλλά όχι αυτό. Δεν έχει στρατηγική μας, γιατί... Τι λες? Αφού Ξέρω πολύ. Δεν είναι δική μας στρατηγική. Όχι, πάει. Tower. Ρε, είναι pay to win αράς. Είναι πολύ pay to win αράς. Όχι, εντάξει. Όχι ρε φίλε, δες τον εδώ. Θα πρέπει να το έχει κάνει split. Πέθανε. Πέθανε το tower μου. Bowler. Δεν ξέρω, Bowler καλή κάρτα. Δεν τον έχεις αυτό. Τον έχω. Ναι ρε, από την Αρένα 13 δεν παίρνει. Ναι, έχασα. Ας παίξω Bandit και ας πάρει και ό,τι θα γίνει. Ναι, σιγά το κάμπα θα κάνω. Δεν το ξέρω. Όπως με κάνουμε αυτή κάμπα και θα κάνουμε την ίδια. Τώρα αυτός δεν ξέρω κάμπα και έκανε. Έκανε one shot το mini P.E.K.K.A. Τι! Καλά, εντάξει. Έπρεπε να το είχα δει να έρχεται. Χάσαμε σιγά. Θα χάσουμε. Νομίζω... όχι, εντάξει. Οπα! Δεν σε πιστεύω. Είναι καλή αυτή. Το P.E.K.K.A. Δεν έχει σχέση. Απλά άμα το έχει σύμβολο. Περίμενε. Έλα. Όχι, δεν κάνω κάμπα. Ωραία. Άμα είχε προλάβει λίγο το mini P.E.K.K.A. Αν είχε λίγο ακόμα δευτερόλεπτο μπορούσε να κιόλας. Bye παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Ναι, ελπίζω άμα σας άρεσε αφήστε like, subscribe. Και όπως είπα τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Yeah.